Χρονιάρες μέρες. Εντάξει, I see your point of view. Κάντε μια αίτηση. Να πρωτοκολληθεί. Λοιπόν, για πάμε ένα ντουμ, τζιριν τι ντουμ, τζιριν τι ντουμ, τζιριν τι ντουμ. Κυρίες και κύριοι, πριν σφυρίξεις, γιατί θα μου φύγετε, ένα μεγάλο χειροκρότημα, γιατί στον μπάσο ήταν ο ένας και μοναδικός μπασίστας που σε λίγο καιρό μπαίνει φαντάρος. Κυρίες και κύριοι, all the way από τη μακρινή Κέρκυρα, Σπύρος Μαυρομάτης! Έλα, ο Σπύρος Μαυρομάτης! Ο Φαντάρος! Στην από εκεί γωνία, στην κιθάρα. Αυτός, κυρίες και κύριοι, είναι από την πανέμορφη Κεφαλονιά και είναι λίγο λολός. Ένα μεγάλο χειροκρότημα, Χρήστος Σατζώτης! Έλα, ο Χρήστος ο Σατζώτης! Δύο λεπτάκια, ανοίχτε εδώ, να θαυμάσουμε, κυρίες και κύριοι, αυτή τη γενιάδα που συνεχίζεται στο στήθος. Από την όμορφη Κυπαρισία, φέτος έβαλε Iceberg, Μαρούγι, Λόλα και Καρπούζι. Κυρίες και κύριοι, Νίκος Αδαμόπλος! Έλα, ο Νίκος Αδαμόπλος! Εδώ όμως μπροστά, κοιτάξτε, θαυμάστε μπουζούκι, κορμοστασά και γυαλί Ray-Ban. Από την όμορφη εξωτική Λαμία, στο μπουζούκι Βαγγέλης Πετζερίδης. Βαγγέλης Πετζερίδης. Εδώ τώρα, κοιτάξτε. Έλα το κεράκι να σε δει ο κόσμος, θα σε θαυμάσει. Δεν ξέρω τι έχει πάθει με αυτόν, αλλά κάποια στιγμή θα βρεθεί η θεραπεία. Στο σαξόφωνο, στο τραγούδι, στα τσαλίνια, ο ένας και μοναδικός από την Βόρεια Πρέβεζα, κυρίες και κύριοι, Γιάννης Καρανάσιος! Έλα, ο Γιάννης Καρανάσιος! Χωρίς πολλές συστάσεις, την έχετε θαυμάσει όλο το βράδυ, κυρίες και κύριοι, από το Βόλο, Βαρβάρα Νεμπή! Έλα, η Βαρβάρα είναι Νεμπή! Συγγνώμη, άλλο τσικάκι μας το ξέχασα. Έχεις επαγώσει, έχει γίνει. Έχει τύχει χαριά. Τι σου παιδάκι, πρίξε κανένα λουλούδι πάνω σου. Από τα όμορφα Καλάβρητα, κυρίες και κύριοι, το τσικάκι στο πλήκτρο στα φορητικά μας, Αντωνία Καούρη! Έλα, Αντωνία Καούρη! Έλα, βρες εδώ, έτσι. Από το πανέμορφο νησί που ονομάζεται Κο. Δυστυχώς έχουμε κάνει αίτηση να τη δεχτούν έστω σαν πρόσφυγες. Δεν την παίρνουν πίσιμο, κυρίες και κύριοι, ο ένας και μοναδικός Αντώνης Παπαϊλίας! Έλα, ο Αντώνης Παπαϊλίας! Στον ήχο, ένα μεγάλο χειροκρότημα, κυρίες και κύριοι, ο Τίγρης! Και τα παιδιά δίπλα που ήταν στα φώτα και που στήσαν όλη αυτή την όμορφη συναυλία μας, ένα μεγάλο χειροκρότημα και για τους τεχνικούς μας. Ευχαριστούμε πολύ, παιδιά. Λοιπόν, και έτσι όπως είμαστε, για να δούμε κάτι. Ακούστε, θα τον τραγουδήσουμε παρέα. Σαν τον Ιβάν, τον τροπέδο, είδες που τα πιάνε γρήγορα. Και σαν τον Μερίδα, σαν τσεκίστα, σαν πολέμο, εξακολουθώ σε πολύ ορκό. Φύγαμε! Παραδώσου λίγο, κάνε φορά κορό μου, μην προβάλλεις αντίσταση, μπορεί
εσένα, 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 εσένα θέλω μόνο, εσένα, εσένα θέλω μόνο. Η φύτρα που νιώθεις χωρίς αφωνή, στα χείλη σου φέρνει μια γεύση πικρή. Δεν μπορώ να στο πω, δεν μπορώ. Σ' αγαπώ, εσένα, εσένα θέλω μόνο, εσένα, εσένα θέλω μόνο. Έτσι, πάμε χέρια. Όλοι. Σε ζηλεύω την ώρα που στο πλάι σου γένω, σε ζηλεύω την ώρα που τα χείλη σου παίρνω, σ' αγαπώ με έναν τρόπο που με φέρνει στην τρέλα, γύρω από σένα η ζωή μου γύρνα. Σε ζηλεύω την ώρα που μου φίλεις, φοβάμαι την ώρα που μόνο μ' αφήνεις, ο ίδιος εφιάλτης συχνά με ξυπνά, από μένα σε σένα η ζωή μου γυρνά. Αν μια μέρα σε χάσω, αν μια μέρα σε χάσω, αν μια μέρα σε χάσω, αν μια μέρα σας χάσω, θα πάψω να υπάρχω, θα πάψω να ζω. Ελάτε να δούμε, πριν πάψουμε να υπάρχουμε και να ζούμε, να διαγωνιστούμε. Εδώ νοερός, γιατί από εδώ είναι περισσότεροι, εδώ βάζουμε τη διαγώνιο. Η νούμερο 1 εναντίον το νούμερο 2. Είστε λιγότεροι, πρέπει να φορτσάρετε. Αν μια μέρα σε χάσω, αν μια μέρα σε χάσω, αν μια μέρα σε χάσω, θα πάψω να υπάρχω, θα πάψω να ζω. Έτοιμοι? Για να δούμε ποιος θα κερδίσει το μεγάλο δώρο που είναι προσφορά του Δήμου, μία βόλτα με ποδήλατο. Όχι, μπορεί να περάσει όλα τα φανάρια με κόκκινα. Έτοιμοι? Λοιπόν, ξεκινάμε. 1, 2, 3 και... Εκεί το νούμερο 1 ήταν λιγότερο και κέρδισαν κάτι. Σας το είπα, θα δώσουν σθένος και παρησία. Και επειδή έχουμε όμως αμφιβολίες επανάληψης, ξεκινάτε πρώτοι, θα βγείτε στο φινάλι. Πέστε τώρα. Έτοιμοι, βγαίνετε πρώτοι. Για πάμε. 1, 2, 3 και... Ευχαριστούμε για αυτή την πανέμορφη υποδοχή. Ελπίζουμε να τα ξαναβούμε το χειμώνα, το καλοκαίρι, όποτε εσείς θέλετε. Ο Τόνης είναι δωρεή. Και μέχρι να έρθει εκείνη τη στιγμή, μην ξεχνάτε, απόψε σας θέλουμε. 1, 2, 3, 4. Απόψε το ξέρω, απόψε το ξέρω, κοντά μου θα έρθεις. Με θέλεις σε θέλω, λεπτό μην αργείς. Πόσο σε περίμενα, αντιστολή.